να μειώσει τη φαρμακευτική δαπάνη κατά 417 εκατομμύρια. Η επιχορήγηση προς τον ΕΟΠΗ μειώνεται κατά 40 εκατομμύρια από 843 σε 808 περίπου. Αυτό σημαίνει ότι σε ένα ήδη θνησιγενές, τεράστιο και υδροκέφαλο δημιούργημα όπως το σχεδίασε και το πραγματοποίησε ο κύριος Λοβέρδος, χωρίς πρόβλεψη, χωρίς πόρους, του δίνετε εσείς τη χαριστική βολή, αφήνοντας χωρίς περίθαλψη το λαό μας. Αναλογιστείτε, κύριοι συνάδελφοι, ότι ήδη ο ΕΟΠΗ χρωστά από το 2011 σε φαρμακοποιούς, γιατρούς και προμηθευτές των νοσοκομείων και μάλιστα για φάρμακα που οι φαρμακοποιοί έχουν πληρώσει και ΦΠΑ και φορολογία για αυτά. Αυτή την ώρα υπάρχουν τεράστιες ελλείψεις σε βασικά φάρμακα λόγω των απίστευτων λαθών στην τιμολόγηση. Και αυτή την ώρα ακόμα το ελληνικό μικρό και μεσαίο φαρμακείο που στήριξε τον Έλληνα ασφαλισμένο καταρρέει. Καταρρέει οικονομικά γιατί αθετήσατε τις υποσχέσεις σας για πληρωμές και δεν έχουν τη δυνατότητα οι φαρμακοποιοί να προμηθευτούν φάρμακα. Τα μισά φαρμακεία είναι στον Τηρεσία. Μαζί τους όμως καταρρέει ολόκληρο το σύστημα φαρμακευτικής περίθαλψης. Χρησιμοποιείται σαν άλοθη τον εξορθολογισμό των δαπανών, οι οποίες όντως είχαν ξεφύγει εξαιτίας των δικών σας πολιτικών, της υπερτιμολόγησης των φαρμάκων και της υπερσυνταγογράφησης και των ανεξέλεκτων δαπανών στα δημόσια νοσοκομεία. Και μετακινείται το κόστος της φαρμακευτικής περίθαλψης στις πλάτες του λαού μας με την καθιέρωση της τιμής αναφοράς, τη λίστα των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων που συνεχώς διευρύνεται και την ένταξη σχεδόν όλων των χρόνιων νοσημάτων από την κατηγορία της συμμετοχής που ήταν 0% και 10% στο 25%. Θα σταθώ ιδιαίτερα στο θέμα της αναγραφής της δραστικής ουσίας που σας επιβάλλει η Τρόικα, γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό. Υπάρχουν τα πρωτότυπα φάρμακα που όταν εκπέσει η πατέντα τους μπορούν να βγουν τα αντίστοιχα γενώσιμα ή αντίγραφα με 50% χαμηλότερα στην τιμή ή και ακόμα φθηνότερα. Υποχρεώνεται λοιπόν τους γιατρούς να συνταγογραφούν υποχρεωτικά με βάση τη δραστική ουσία, ένα μέτρο που πιθανόν να ακούγεται σαν ένας τρόπος να χτυπηθεί η κατευθυνόμενη συνταγογράφηση, όμως παράλληλα υποχρεώνεται το φαρμακοποιό να δίνει το φθηνότερο γενώσιμο. Αυτό σημαίνει ότι η επιλογή της θεραπείας γίνεται όχι με βάση την πραγματική ποιότητα του φαρμάκου και τις ανάγκες του ασθενούς, αλλά με βάση το πόσο φτηνό είναι. Εισβάλλουν στην πατρίδα μας χιλιάδες γενώσιμα αμφιβόλου ποιότητας και προέλευσης, ειδικά παραγωγής γερμανικών εταιριών από τριτοκοσμικές χώρες, την ώρα που ΕΟΦ λόγω της αποδυνάμωσής του αδυνατεί να πραγματοποιήσει έστω και τυπικά δειγματοληπτικούς ελέγχους βιοισοδυναμίας και βιοδιαθεσιμότητας. Ήδη οι εταιρείες Teva και Wieland είναι έτοιμες να εισβάλλουν στην ελληνική αγορά. Διαλύονται έτσι οι ελληνικές εταιρείες που προσφέρουν τεράστιες υπηρεσίες στην εθνική οικονομία και το ελληνικό φάρμακο που είναι ένα δυναμικό προϊόν. Εκτίθεται σε ένα τεράστιο κίνδυνο ο ελληνικός λαός από την κατάσταση που διαμορφώνεται στον χώρο του φαρμάκου. Όλη αυτή η καταιγίδα των μνημονίων και των μέτρων που έχουν έρθει τα τελευταία χρόνια και έχουν ανατρέψει και καταστρέψει τις ζωές των ανθρώπων, πέραν της γενικότερης κοινωνικής και ανθρωπιστικής κρίσης, έχουν δημιουργήσει μια νέα κατηγορία. Είναι οι ανασφάλιστοι συμπολίτες μας, γιατί ακριβώς δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν τις ασφαλιστικές τους εισφορές. Είναι τρομακτικό το φαινόμενο, κύριοι συνάδελφοι, όταν βλέπουμε τώρα ασθένειες ξεχασμένες να εμφανίζονται, παιδιά που δεν εμβολιάζονται, άνθρωποι που πεθαίνουν γιατί δεν μπορούν και δεν έχουν να πάρουν τα φάρμακά τους. Επαληθεύεται πλήρως η διαπίστωση ότι από όπου και αν πέρασε το δούνου του, το προσδοκόμενο ζωής έπεσε κατά 5 έως 6 χρόνια. Εκεί μας οδηγείτε. Εκεί θα μας φέρουν τα μέτρα που μας φέρνετε τώρα. Δέστε σε τι κατάσταση έχετε ήδη φέρει τα δημόσια νοσοκομεία. Τις τρομακτικές ελλείψεις σε ανθρώπινο δυναμικό, σε γιατρούς και νοσηλευτικό προσωπικό, σε βασικά και απαραίτητα υλικά. Απαξιώνεται και αποδομείται και αυτό το
το λειψό εσύ που υπήρχε. Στο νομό Λασιθίου που ζω, τα νοσοκομεία μένουν χωρίς καρδιολόγο, χωρίς παθολόγους και κινδυνεύει ο λαός την ώρα που ένας ασθενής με έμφραγμα θέλει 3 ώρες από τη Σιτία για να μεταφερθεί στο Ηράκλειο. Το πάρτι στην υγεία, εσείς το στήσατε, οι δικοί σας άνθρωποι το στήριξαν, αυτοί ήταν στις επιτροπές και στις προμήθειες. Και εσείς το διαιωνίζετε με την πολιτική που ακολουθείτε. Κανείς δεν τιμωρήθηκε, κανείς δεν αναζήτησε ευθύνες. Κι όμως γνωρίζετε ποιοι ήταν στις επιτροπές, γιατί είχαν και έχουν ονοματεπώνυμο. Παρακαλώ κύριε Δερμητζάκη. Σε μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εδώ και 5 μήνες σαν νέος βουλευτής στον Ελληνικό Κοινοβούλιο βιώνω τη δραματική πορεία που οδηγείται το λαό μας, που ξεκίνησε με το ξεπούλημα της ΑΤΕ, το ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου και κορυφώνεται αυτή τη βδομάδα με τα βάρβαρα αντιλαϊκά μέτρα που διαλύουν στην κυριολεξία τις ζωές μας, που υποθηκεύουν το μέλλον των παιδιών μας, που υποβαθμίζουν και απαξιώνουν τον άνθρωπο και θεοποιούν τα νούμερα. Είναι μια πορεία πλήρους υποταγής της πατρίδας μας και μετατροπή της σε προτεκτοράτο και γερμανική αποικία. Περικόπτοντας τα πάντα, μόνο τα τοκορεολίσια και οι πληρωμοί στους δανειστές δεν περικόπτονται σε αυτόν τον τόπο, σε αυτή την προσπάθεια να είστε αρεστοί και να τους εξευμενίζετε. Ο λαός αυτή την ώρα είναι στους δρόμους, είναι στα μετερίζια του αγώνα. Αυτό το ποτάμι δεν σταματάει πια. Και ό,τι κι αν κάνετε, όσες δυνάμεις καταστολής κι αν χρησιμοποιήσετε, θα συμπαρασύρει και εσάς και τα άδικα βάρβαρα αντιλαϊκά μέτρα που μηχανεύεστε. Ευχαριστώ.